Πάτα από την μέρα. Οι άγγελοι είναι νοερές υπάρξεις επουράνιες, είναι ασώματοι, δεν έχουν δηλαδή υλικό σώμα σαν το δικό μας. Δεν έχουν ανάγκη από τροφή και δεν αποθνίσουν. Το κύριο έργο των αγγέλων είναι να δοξολογούν ασταμάτητα το Θεό. Είναι δημιουργήματα του Θεού. Γιατί εκτός από τον ορατό και υλικό κόσμο, δημιούργησε και τον άειρο και αόρατο αγγελικό κόσμο, ως ποιητής ορατώνται πάντων και αόρατων. Συγκεκριμένα, δημιουργήθηκαν 10 τάγματα αγγέλων.
Ο επικεφαλής όμως του 10ου τάγματος, ο Αιωσφόρος, υπερηφανεύτηκε κατά του Θεού και τόλμησε να πει ότι θα βάλει το θρόνο του δίπλα στο θρόνο του Θεού, για να γίνει έτσι όμοιος με τον ύψιστο. Για την αλαζονία του αυτή και την έπαρσή του ξέπεσε και μεταβλήθηκε σε πονηρό πνεύμα, ο αντίπαλος και πολέμιος της σωτηρίας των ανθρώπων. Η Αγία Γραφή αναφέρει σε πολλά τη σημεία την επικοινωνία των ανθρώπων με τους αγγέλους και ιδιαίτερα με τον επικεφαλής των αγγελικών τεγμάτων Μιχαήλ, που ερμηνεύεται ως δύναμης Θεού. Συγκεκριμένα, ο αρχάγγελος Μιχαήλ εμφανίστηκε στον Αβραάμ για να του σώσει τον Ισαάκ, στο Λότ για να τον σώσει όταν ο Θεός αποφάσισε να καταστρέψει τα κόμματα, στον Πατριάρχη Ιακώβ, στο Μάντι Βαρνά και τον Ιησού του Ναβί. Επίσης, ο Μιχαήλ ήταν αυτός που οδήγησε το λαό του Ισραήλ στη φυγή από την Αίγυπτο. Πολλά δε θαύματα μας αναφέρουν ακόμη οι Άγιες Γραφές, τα οποία επιτέλεσε ο αρχιστράτηγος Μιχαήλ. Στην αγιογράφησή του εικονίζεται να πολεμάει με τον εχθρό μας στο διάβολο, υπερασπιζόμενος έτσι τη δική μας σωτηρία. Γι' αυτό και σε πολλές εικόνες παρουσιάζεται με στρατιωτική πανοπλία και κρατεί στο χέρι του γυμνό ξύφος. Η πιο συνηθισμένη θέση που εικονίζεται στους ναούς είναι στην αριστερή μικρή είσοδο του Ιερού Βήματος, ενώ στη δεξιά εικονίζεται ο Αρχάγγελος Γαβρίλ. Είναι και οι δυο τους ακίνητη φρουρή του χώρου του Ιερού Βήματος, όπου τελείται το μυστήριο της Θείας Ευχαριστίας. Στην Ορθόδοξη εικονογραφία παριστάνεται να στέκεται επιβλητικός, αυστηρός, να κοιτάζει προς όλους εμάς που τον βλέπουμε και οι φτερούγες του και οι πλατείς του όλοι μας δηλώνουν τη μεγάλη και φοβερή δύναμή του. Φορεί κόκκινο χιτώνα και στο δεξιό του βραχίωνα έχει τη συνηθισμένη ταινία και στο ίδιο το χέρι κρατεί ράβδο που είναι σύμβολο της εξουσίας του, σαν αγγελιοφόρος προς τους ανθρώπους των προσταγμάτων του Θεού. Την ίδια ράβδο χρησιμοποιεί και σαν όπλο όταν μας υπερασπίζεται από τις επιθέσεις του πονηρού. Επίσης η Αγία Γραφή αναφέρει σε πολλά τη σημεία την επικοινωνία των ανθρώπων με τον Αρχάγγελο Γαβρίλ, που σημαίνει άνθρωπος του Θεού. Ο Αρχάγγελος Γαβρίλ έφερε το χαροποιό μήνυμα στον Ιωακήμ και στην Άννα ότι θα γεννήσουν την υπεραγία Θεοτόκο. Με το ίδιο χαροποιό μήνυμα ευαγγελίζεται στον Ζαχαρία ότι η σύζυγός του Ελισάβετ θα γεννήσει το μεγάλο ασκητή της ερήμου, τον Ιωάννη τον Πρόδρομο. Ο Αρχάγγελος Γαβρίλ έτρεφε την Παρθένο Μαρία μέσα στα Άγια των Αγίων και ο ίδιος Αρχάγγελος έφερε το πιο συγχρονιστικό μήνυμα του ουρανίου Πατρός στην Θεοτόκο, ότι δηλαδή έμενε να γεννήσει εκ Πνεύματος Αγίου τον Υιό και Λόγο του Θεού. Στην εικονογραφία εικονίζεται ολόσωμος και κοιτάζει προς όλους εμάς που τον βλέπουμε. Κρατεί με το ένα του χέρι μετάλλιο που παριστάνει τη μορφή του Χριστού και με το άλλο χέρι το δόρυ που το στηρίζει επάνω στον ώμο του, δηλώνοντας με αυτόν τον τρόπο τη μεγάλη και φοβερή δύναμή του. Είναι ενδερημένος με κυάλου πράσινο χιτώνα. Το ημάτιό του είναι κεραμιδί και τα μαλλιά του είναι πλούσια. Η Εκκλησία μας τιμά με το δικό της σε χωριστό τρόπο τους αρχιστρατήγους Μιχαήλ και Γαβρίλ. Μαζί τους δε και όλο τον αγγελικό κόσμο. Έτσι ο λειτουργός ιερέας
την ώρα της προσκομιδής εξάγει τις μερίδες των Αρχαγγέλων και όλων των ταγμάτων των Αγγέλων, αμέσως μετά την μερίδα της Παναγίας, εις τιμή και μνήμη τους, τονίζοντας με αυτόν τον τρόπο την ιδιαίτερη τιμή. Επίσης, η κάθε Δευτέρα, η μέρα της εβδομάδος, είναι αφιερωμένη στα τάγματα των ουρανίων δυνάμεων. Σύμφωνα δε με τη λαογραφική μας παράδοση, τόσο η διδασκαλία της Εκκλησίας μας, όσο και τα κείμενα της Παλαιάς και Καινής Διαθήκης έχουν επιδράσει στις αντιλήψεις του ελληνικού λαού, ώστε η λέξη της έννοιας «άγγελος», όταν χρησιμοποιείται, να προσδίδεται ποικίλη σημασία. Έτσι η ωραιότητα των Αγγέλων έχουν εμπνεύσει τη δοξασία στο λαό, ότι οι ωραίοι νέοι και νέες είναι σαν άγγελοι. Επίσης, η αγνότητα των Αγγέλων έχει εμπνεύσει τη δοξασία ότι τα μικρά παιδιά είναι σαν αγγελούδια ή αγγελάκια και όταν κοιμούνται στον ύπνο τους επικοινωνούν με τους αγγέλους στον ουρανό, γι' αυτό κοιμούνται με μηδία. Όταν δεν αναφερόμαστε στον πολύ φιλάργυρο που δεν δίνει σε κανένα κάτι, τότε λέμε δεν δίνει του αγγέλου του νερό. Πολλά δε βαπτιστικά ονόματα χρησιμοποιούνται από τον ελληνικό λαό όπως άγγελος, αγγελής, αγγελικής, αλλά και πολλά επίθετα. Ώστε να μπορέσουμε και εμείς σταθεροί στην πίστη μας να νικήσουμε τις προσβολές του πειρασμού και μαζί τους να δοξολογούμε συνεπώς το όνομα του Τριαδικού Θεού. Είναι απολύτως.